σήμερα και όπως είπε ο κύριος καθηγητής, είναι μεγαλύτερη ανάγκη στις μέρες που ζούμε να μιμηθούμε τον ήρωα για να πούμε από την κατάσταση στην οποία είμαστε. Και αν δεν μιμηθούμε εμείς και ο Πιτσιρικάς ο Άγγελος εκεί που ήρθε και με καλημέρες το πρωί, από τον Άγγελο θα ξεκινήσουμε και αν δεν έχουμε κανέναν άλλο. Αν δεν μιμηθούμε εμείς δεν θα γίνει τίποτα για το καλύτερο. Λοιπόν, ψηλά το κεφάλι που είπε και ο συνάδελφος και όλα θα πάνε καλά. Να έχουμε υγεία. Συγχαρητήρια σε όσους ανέπτυξαν αυτή την πρωτοβουλία. Να είστε γερός. Μου είναι χρήση καφέ, για καφέ. Για κοίτα από πάνω.